Καλησπέρα. Το βίντεο αυτό πραγματοποιείται στα πλαίσια της πρώτης εργασίας στο μάθημα επεξεργασίας ομιλίας και ήχου του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Η εφαρμογή που παρουσιάζεται είναι η Speech to Text, διαθέσιμη δωρεάν στο Play Store της Google. Παρατηρούμε ότι σε μια αναζήτηση Speech to Text είναι η πρώτη που εμφανίζεται στη λίστα εφαρμογών με 1.000.000 λήψεις από την Xeno Maps. Μέσω του Play Store μπορεί να δει κανείς τις αξιολογήσεις και κριτικές της εφαρμογής, οι οποίες δεν είναι ιδιαίτερα καλές, αλλά δεν μπορεί κάποιος να βασιστεί σε αυτές. Έπειτα από μία δοκιμή, έχει την ευκαιρία να την αξιολογήσει και ο ίδιος ο χρήστης. Μπαίνοντας τώρα στην εφαρμογή, το περιβάλλον που αντικρίζει ο χρήστης είναι αυτό που φαίνεται στην οθόνη. Οι δύο βασικές λειτουργίες είναι η Speech to Text, δηλαδή η μετατροπή της ομιλίας σε γραπτό κείμενο, στα αριστερά της οθόνης, και το Text to Speech, δηλαδή η μετατροπή κειμένου σε ήχο, στα δεξιά της οθόνης. Αυτό που απαιτεί η εφαρμογή για να λειτουργήσει είναι η χρήση ενός μικροφόνου για τη λειτουργία του Speech to Text και η χρήση ενός ηχείου για τη λειτουργία Text to Speech. Ας δούμε τώρα πώς χρησιμοποιείται. Το μόνο που έχει να κάνει ο χρήστης είναι να πατήσει το πλήκτρο με το μικρόφωνο που φαίνεται στο κάτω μέρος. Η εφαρμογή θα ρωτήσει στη συνέχεια αν επιτρέπει ο χρήστης την εγγραφή ήχου και έπειτα είναι έτοιμος να ξεκινήσει την καταγραφή του απλά μιλώντας στο μικρόφωνο. Καλησπέρα σε όλους. Κάπως έτσι λειτουργεί η εφαρμογή. Το τέλος της ομιλίας, ο χρήστης πατάει το πλήκτρο της παύσης για το τέλος καταγραφής ήχου. Ένα αρνητικό της εφαρμογής, όπως παρατηρείτε, είναι το γεγονός ότι δεν διαθέτει σημεία στίξης, τελείες, κόμματα, θαυμαστικά και άλλα, κατά την είσοδο της φωνής, όπως διαθέτουν αντίστοιχες εφαρμογές. Φυσικά, ο χρήστης μπορεί να προσθέσει στο τέλος και να κάνει τις επιθυμητές αλλαγές μέσω του πληκτρολογίου του. Η προεπιλεγμένη γλώσσα είναι τα ελληνικά. Ωστόσο, μπορεί κανείς να αλλάξει γλώσσα οποιαδήποτε στιγμή από το μενού πάνω δεξιά. Παρατηρούμε ότι υπάρχουν όλες οι γλώσσες και μπορεί κανείς να αλλάξει οποιαδήποτε στιγμή, για παράδειγμα, σε αγγλικά. Στο μενού αυτό επίσης μπορεί κανείς να δώσει τη μορφή που θέλει στην ημερομηνία και ώρα με το Set Timestamp, όπως βλέπουμε εδώ. Μπορεί επίσης να δει από ποιον δημιουργήθηκε και ποια έκδοση είναι με το About και μπορεί να δει ερωτήσεις και απαντήσεις, οι οποίες βοηθούν πολύ αρχάριους χρήστες, και τέλος μπορεί να δει βασικές ρυθμίσεις. Σε αυτές δίνεται η δυνατότητα να επιλέξει κάποιος αν θα αποθηκευτεί αυτόματα όταν αποχωρήσει από την εφαρμογή η σημείωση που έχει γράψει, και επίσης μπορεί να επιλέξει το μέγεθος της γραμματοσυράς και κάποιες ακόμα ρυθμίσεις για offline support. Όταν ο χρήστης έχει τελειώσει την καταγραφή του και έχει επεξεργαστεί το κείμενο, μπορεί να αποθηκεύσει πατώντας το συγκεκριμένο πλήκτρο πάνω δεξιά, δίνοντας οποιαδήποτε ονομασία επιθυμεί. Για να δει ο χρήστης παλαιότερες σημειώσεις, πατά το πλήκτρο πάνω δεξιά και εμφανίζεται η λίστα με τις υπάρχουσες καταγραφές. Με το τέταρτο και τελευταίο πλήκτρο της εφαρμογής, ο χρήστης μεταφέρεται σε μια κενή σελίδα έτοιμη για καταγραφή. Αντίστοιχα, στα δεξιά της οθόνης υπάρχει η λειτουργία Text to Speech, η οποία λειτουργεί αντίστροφα από την προηγούμενη. Εδώ, ο χρήστης μπορεί να πληκτρολογήσει κάτι και η εφαρμογή να το εξάγει σε ήχο. Καλησπέρα σε όλους τους φοιτητές. Ουσιαστικά, ο χρήστης πληκτρολογεί το επιθυμητό κείμενο και η εφαρμογή το εξάγει σε ήχο. Εδώ ισχύει το ίδιο και με την προηγούμενη λειτουργία, δηλαδή ο χρήστης μπορεί να αλλάξει
γλώσσα οποιαδήποτε στιγμή, από εδώ. Ας δούμε ένα παράδειγμα. How are you? Επιπλέον, μπορεί να επιλεγεί και η ταχύτητα με την οποία θα ακουστεί το κείμενο από το εικονίδιο πάνω δεξιά. Πολύ αργά, αργά κανονικά, γρήγορα, πολύ γρήγορα ή πάρα πολύ γρήγορα. How are you? How are you? Τέλος, μπορεί κάποιος στη λειτουργία speech to text να αντιγράψει το κείμενο αυτό, κάτι αρκετά χρήσιμο. Επιλέγουμε για παράδειγμα ένα από τις προηγούμενες καταγραφές. Και μπορεί από κάτω δεξιά, πατώντας το εξής πλήκτρο, να το κάνει αντιγραφή. Επιπλέον, μπορεί να μοιραστεί το περιεχόμενο και σε άλλες εφαρμογές, με το εξής πλήκτρο κάτω δεξιά, όπως για παράδειγμα Instagram, Facebook, Messenger, Gmail και πολλά ακόμα. Τώρα, γιατί να χρησιμοποιήσει κανείς μια τέτοια εφαρμογή? Στις μέρες μας ο χρόνος είναι χρήμα και για κάποιον που δεν έχει χρόνο και δεν είναι εξοικειωμένος με τη χρήση πληκτρολογίου για τη γραφή μεγάλων κειμένων, είναι μια ιδανική εφαρμογή. Παράλληλα, η ευκολία στη χρήση της βοηθάει άτομα που δεν συμβαδίζουν με τις νέες τεχνολογίες να έρθουν ένα βήμα πιο κοντά σε αυτές. Αυτή ήταν η εφαρμογή Speech to Text, μια απλή και χρήσιμη εφαρμογή τόσο για αρχάριους όσο και για πιο έμπειρους χρήστες.